Williams τώρα Δεν τον θέλει απέφυγε. ακούμπηση απλά. Πάμε λοιπόν, τελευταία μέτρα, τελευταία ευθεία για τον Λιούις Χάμιλτον. Έτοιμος να πανηγυρίσει την πρώτη του φετινή νίκη που θα τον φέρει και στην κορφή της βαθμολογίας του πρωταθλήματος. Θα την δούμε τη βαθμολογία. Και 7 στα 7, 7 διαφορετικοί νικητές σε 7 αγώνες. Μάλιστα. Αυτή είναι η Φόρμουλα 1 φέτος. Ένας συναρπαστικός, συγκλονιστικός αγώνας με τον Λιούις Χάμιλτον νικητή να παίρνει την καρό σημαία στο καναδικό Grand Prix του 2012 στην ίδια πίστα που πήρε την πρώτη του πόλ και την πρώτη του νίκη την πρώτη φορά που την είδε, το 2007 ως ρούκι με την McLaren. 13 νίκες η McLaren στον Καναδά, είναι η πλέον πολυνίκης στο συγκεκριμένο Grand Prix. Και Ρωμέν Γκροζιάν, εδώ αγκαλιές από την Νικόλ Σέρτσιγκερ. Ρωμέν Γκροζιάν και Σέρτζιο Πέρες στο βάθρο, μάλιστα. Ποιος θα το έλεγε, ο 7ος στην δεύτερη θέση και, προσέξτε, ο 15ος στην τρίτη. Ο Σέρτζιο Πέρες. Και κοίτα πόσο κοντά ήταν ο Ρόσμπεργκ στον Αλόνσο, έτσι, στα 3 δέκατα. Με τον Μάσα να ξεκινάει από την 6η θέση, βρίσκεται μπροστά του στο βάθρο, μπροστά και από τον Αλόνσο, σαν να φωνάζει ότι αυτή είναι η επιλογή για την Ferrari και άσε τον Ντεζέμολο να λέει ότι προτιμούμε πιο έμπειρους οδηγούς στη Ferrari και χρειάζεται ακόμα εμπειρίες ο Πέρες. Η εικόνα, η αγωνιστική του Μεξικάνου είναι τελείως διαφορετική. Ο Λιούις Χάμιλτον θα πάρει την πρώτη του φετινή νίκη σε ένα κομβικό σημείο και για την McLaren και για το πρωτάθλημα.